Θες όλοι με κάθε σου βήμα να γυρνούν και να σε προσέχουν? Θες να φοράς τα καλύτερα και πιο επώνυμα αρώματα στην αγορά, αλλά δεν θες να πληρώσεις και μια περιουσία για να τα απολαύσεις? Εδώ είναι η λύση. Άρωμα Τζιτζιλόνις. Μπορούμε να αναπαράγουμε με τελειότητα το άρωμα της αρεσκίας σου. Μπορούμε να μιμηθούμε απόλυτα όλα τα αρώματα της τελευταίας λέξης της μόδας. Στο 50, στο 60, ακόμα και στο 80% της αξίας του αυθεντικού επώνυμου αρώματος. Για μύρισε. Καλά τώρα. Αυτό είναι Γκοτιέ. Και αυτό? Μα φυσικά Γκούτσι. Κι όμως Κατερίνα, όλα είναι απλώς Τζιτζιλόνις. Wow. Οι εξειδικευμένοι συνεργάτες του Τζιτζιλόνι αναπαρήγαγαν για σένα σωστά, πανάκριβα αρώματα με απόλυτη επιτυχία. Αν πάρεις τα επώνυμα, την τσέπη σου ξυλώνεις. Αρωματίσου έξυπνα, μ' άρωμα Τζιτζιλόνις.